Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Κυριακή σήμερα, 12 Φεβρουαρίου και αυτή τη στιγμή ξεκινά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Art Channel Thrakis. Παρά το θετικό τόνο στις δηλώσεις Dijsselbloem το βράδυ της Παρασκευής περί προόδου και επιστροφής των δανειστών την επόμενη εβδομάδα, χωρίς ωστόσο να προσδιορίζεται ακριβής ημερομηνία, η αίσθηση που δημιουργήθηκε στην Αθήνα από τη συνάντηση Τσακαλώτου Χουλιαράκη με τους εκπροσώπους των θεσμών ήταν διαφορετική. Κυβερνητικές πηγές σημείωναν αργά το βράδυ της Παρασκευής ότι ναι, μεν υπήρξε πρόοδος, αλλά όσο παραμένουν παράλογες απαιτήσεις από πλευρά Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις για συνέχιση της διαπραγμάτευσης τη δεύτερη αξιολόγηση σε επίπεδα τεχνικών κλιμακιών. Η ελληνική οικονομία θα σταθεί στα πόδια της όταν θα γίνουν ξανά επενδύσεις, δηλώνει ο σοσιαλδημοκράτης υποψήφιος καγκελάριος Μάρτιν Σούλτς στην εφημερίδα Bild. Αναγνωρίζει επίσης ότι η ελληνική κυβέρνηση έχει καταφέρει πολλά και ότι οι μεταρρυθμίσεις συνδέονται με σκληρές περικοπές για τους Έλληνες. Καταραίει οριστικά ως αντισυνταγματική η εισφορά αλληλεγγύης συνταξιούχων, καθώς δημοσιεύθηκε επίσημα η απόφαση βόμβα της Ολομέλειας του Ελεγκτικού Συνεδρίου, που λύνει το νομικό ζήτημα σε πιλωτική δίκη, ανοίγοντας το δρόμο σε μεγάλες ανατροπές και δημοσιονομικούς πονοκεφάλους. Η Ολομέλεια έκρινε αντίθετη στο Σύνταγμα την εισφορά αλληλεγγύης συνταξιούχων που επιβλήθηκε με σειρά μνημονιακών νόμων στους συνταξιούχους του δημοσίου τομέα και των ειδικών μισθολογίων, δηλαδή σε δικαστικούς, λειτουργούς, ενστόλους, στρατιωτικούς, αστυνομικούς, λιμενικούς, πυροσβέστες, διπλωμάτες, πανεπιστημιακούς, γιατρούς, ΕΣΥ. Με τη δημοσίευση της απόφασης, η πολιτεία οφείλει να σταματήσει την εισπραξή της από τον επόμενο μήνα, κάτι που θα επέφερε έμεση αύξηση συντάξεων, αν και είχε υποστηριχτεί τότε περίπου προδιετίες η άποψη ότι ίσως προωθηθεί νομοθετική ρύθμιση για να αντιμετωπιστεί το ζήτημα που θα προέκυπτε μελλοντικά. Πάντως, το δημόσιο γλιτώνει εν μέρει το δημοσιονομικό σοκ των αναδρομικών που θα κατέβαλε σε βάθος πενταετίας, καθώς οι τυχεροί που θα τα εισπράξουν είναι όπως μόνοι ίσως την πρόνοια να προσφύγουν στα δικαστήρια, περιμένοντας την πιλωτική απόφαση που ανάβει πράσινο φως σε συνταξιούχους τουλάχιστον 1.000 εκκρεμών δικών. Πραγματοποιήθηκε σε γνωστό ξενοδοχείο της Κομωτινής η κοπή βασιλόπιτας του Συλλόγου ΔΑΔΑΑ, παρουσία του Διοικητικού Συμβουλίου και μελών του Συλλόγου αλλά και τοπικών φορέων. Σε γνωστό ξενοδοχείο της Κομωτινής πραγματοποιήθηκε η κοπή βασιλόπιτας του Συλλόγου ΔΑΔΑΑ για πρώτη φορά παρουσία του Διοικητικού Συμβουλίου, μελών του Συλλόγου αλλά και τοπικών φορέων. Και το φλουρί, όποιος το κερδίσει, είναι μια δωρεοπιταγή από τα καλλιτικά ζήσης 25 ευρώ. Έχει σαν σκοπό και το εθιμοτυπικό που γίνεται σε όλους τους συλλόγους και πιο πολύ να γνωριστούν και να συζητήσουν οι γονείς και οι φίλοι του συλλόγου για τον σύλλογο. Είναι η πρώτη χρονιά και ακόμη δεν έχουμε κλείσει καν χρόνο σαν σύλλογος. Μέχρι τώρα έχουμε κάνει μια εκδήλωση στο Παπα-Νικολάου με την κυρία Παπαγεωργίου. Οι δράσεις είναι πολλές. Πρώτα αυτό που θέλουμε είναι να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος, ο οποίος κόσμος αυτός που έχει το πρόβλημα. Έχουμε καταφέρει, έχουμε ευαισθητοποιήσει όλη την τοπική κοινωνία, ο κόσμος μας έχει αγκαλιάσει. Ο δε Δήμος Κομωτινής, δεν έχω λόγια για να πω τα καλύτερα. Από εκεί και πέρα θέλουμε μεγαλύτερη συνδρομή των γονιών στο να βοηθηθούν οι ίδιοι. Αυτός έγινε, ο σκοπός είναι να μην πέσουν θύματα, να μην εξαπατηθούν από ανθρώπους που δεν πρέπει και ό,τι δεν μπορεί να κάνει ένας, μπορούμε να το κάνουμε όλοι μαζί. Αυτή τη στιγμή το πιο λυπηρό είναι στο προηγούμενο, ότι τα μέλη και οι φίλοι είναι περισσότεροι από τους γονείς. Δεν είναι γονείς. Ο σκοπός είναι να έρθουν γονείς και να βοηθηθούν οι γονείς. Στην πόλη μας το να φτιαχτεί αυτός ο σύλλογος ΔΑΔΑ στην Κομωτινή είναι πολιτισμός νομίζω. Το να φτιάχνονται τέτοιοι σύλλογοι που βοηθούν παιδιά που έχουν ανάγκη, γιατί κάποτε θα φύγουν οι γονείς, βιολογικά είναι μεγαλύτεροι και αυτά τα παιδιά χρειάζονται μια βοήθεια. Όταν φτιάχνεται ένα σύλλογος και έχει τέτοια λογική που να βοηθήσει αυτά τα παιδιά και συγκεντρώνει και άλλο κόσμο, νομίζω ότι είναι ευχάριστο. Ο Δήμος Κομωτινής είναι μαζί με το Σύλλογο. Από την πρώτη στιγμή, η πρόεδρε που ήρθατε και η κυρία Ξακολίδου, σας στηρίξαμε και γραφεία που προσπαθούμε να σας δώσουμε και τώρα για τις
οι εργασίες της ανθρωποπαιδείας, τι θα κάνετε εκεί ή θα είμαστε μαζί σας. Σας βοηθούμε πάντα, γιατί για μας είναι, αυτό είναι το προοδευτικό. Το να βοηθούμε τέτοιες, να έχει να στην πόλη μας τέτοιες δομές που να βοηθούν τους αδυνάτους, τους γέρους, τους ηλικιωμένους, τα παιδιά που έχουν πρόβλημα. Αυτός είναι ο πολιτισμός. Δεν είναι τα πλούτη, τα λεφτά, τα χρυσαφικά. Αυτό είναι ο πολιτισμός μιας κοινωνίας. Και γι' αυτό χαίρομαι και εγώ ιδιαίτερα που είμαι και μέλος του συλλόγου, που γράφτηκα και το τιμώ. Και χαίρομαι, Πρόεδρε, που μας καλείτε. Πραγματικά είναι οσφυλοί εδώ, όλα τα υπόλοιπα πραγματικά, που τους ρόλους που έχουμε μαζί μας είναι για να υπηρετούμε την κοινωνία. Εμείς είμαστε υπηρέτες της κοινωνίας και όλα αυτά τα οποία γίνονται πρέπει να τα κάνουμε. Είναι υποχρέωσή μας να στεκόμαστε δίπλα στην κοινωνία και να προσπαθούμε όλοι μαζί να την προοδεύσουμε. Εγώ με τις αγαπητές φίλες εκεί της Πιναλόπης, που τη κάνει να είμαι και μέλος, και ήταν μια εξαιρετική πρωτοβουλία αυτή που ανέλαβε φέτος η Πρόεδρος, βάλαμε ένα στοίχημα. Όλοι μαζί αυτό το σύλλογο να το πάμε ένα βήμα παραπάνω. Νομίζω, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Χαρίτου, το έχουμε υποχρέωση πρώτα στους εαυτούς μας και μετά στην κοινωνία μας που πρέπει να εξελιχθεί. Νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε. Με σωστό συντονισμό, σχεδιασμό και όλοι μαζί μπορούμε να κινητοποιήσουμε όλη την κοινωνία και όλο τον κόσμο. Και πιστέψτε με, οι Κομωτινέοι κάνουν θαύματα. Αρκεί να υπάρχει κάποιος που θα τους παρακινήσει και θα τους πάει παραπέρα. Καλή δύναμη, εύχομαι σε όλα. Χαίρομαι που είμαι εδώ και δεν σας κρύβω, με αισθήματα σεβασμού και εκτίμησης για το μεγάλο έργο που κάνετε. Σας εύχομαι, αφού λέτε στα πρώτα βήματα, να είναι καλό τάξιδο, μεγάλο το ταξίδι σας. Ό,τι χρειαστείτε, είμαστε στην διάθεσή σας και εύχομαι καλή δύναμη, καλό κουράγιο σε όλους σε αυτό το πράγματι δύσκολο προσπάθεια που κάνουν όλοι για τα παιδιά τους και για το μέλλον. Σας ευχαριστώ θερμά. Πιστεύοντας ότι η αλληλεγγύη είναι μια στάση ζωής ολωνών μας, άκουσα για το Σύλλογο Δαδά και έθεσα το θέμα στα μέλη του Συλλόγου μας, οι οποίες όλες με μεγάλη χαρά δέχτηκαν να στηρίξουμε το Σύλλογο Δαδά και να το στηρίξουμε όχι μόνο οικονομικά, γιατί πιστεύουμε ότι μιλώντας και για το Δαδά, δίνουμε φωνή, ενώνουμε τη φωνή μας με τη δική σας τη φωνή και ακούγεται ο Σύλλογος, ακούγονται οι σκοποί του. Πιστεύουμε ότι πρέπει να βοηθηθεί ένας σύλλογος τέτοιος. Και θέλω να πω για τον Πρόεδρο ότι χάρηκα πάρα πολύ, γιατί μας μιμήθηκαν κι άλλοι φέτος και δώσαν χρηματική βοήθεια στο Σύλλογο. Εύχομαι να μας βοηθήσουν, να βοηθηθεί ο Σύλλογος, ώστε να γίνει αυτή η αίθουσα καταρχήν που χρειάζεται ο Σύλλογος και για την οποία παλεύουν, ώστε να μπορούν τα παιδιά και οι γονείς να βοηθούνται, να υπάρχει διδακτικό προσωπικό, να μπορούν οι γονείς να αφήνουν τα παιδιά τους για λίγη ώρα και να κάνουν τις δουλειές τους, βρε αδερφέ. Εύχομαι να είστε και του χρόνου και τον άλλο χρόνο και τον άλλο χρόνο με λιγότερα αιτήματα εδώ πέρα και εμείς θα είμαστε πάντα δίπλα στο σύλλογό σας. Στο περιθώριο της εκδήλωσης του Συλλόγου ΔΑΔΑ, το στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ Δημήτρης Χαρίτου αναφέρθηκε και στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν με τα ταμεία, μέλη του Συλλόγου που είναι λογοθεραπεύτριες, τονίζοντας ότι θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του, ώστε να βρεθούν λύσεις. Το στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ Δημήτρης Χαρίτου στο περιθώριο της εκδήλωσης του Συλλόγου ΔΑΔΑ αναφέρθηκε και στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν με τα ταμεία και τις συμβάσεις μέλη του Συλλόγου που είναι και λογοθεραπεύτριες, τονίζοντας ότι θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του, έτσι ώστε να βρεθούν λύσεις. Η μεγάλη προσπάθεια που κάνει και ο Σύλλογος και οι γονείς ιδιαίτερα σε ένα πολύ σημαντικό θέμα που έχει ανθρώπινη κυρίως διάσταση και θα έλεγα η δική μου άποψη και θέση είναι ότι οι όποιες αλλαγές, ακόμα και αν είναι αναγκαίες να γίνουν, αυτές που αναφέρονται στο νέο καθεστώς των συμβάσεων οφείλονται να γίνονται χωρίς ευνηδιασμούς, να γίνονται μετά από εξαντλητικό διάλογο, χωρίς να προκαλούν αναστάτωση και χωρίς να δουν προβλήματα, γιατί κυρίως αφορά παιδιά με ειδικές ανάγκες. Και το λέω αυτό με πλήρη συνέστηση ευθύνης, γιατί θεωρώ ιδιαίτερα ότι κυρίως χάρη στην
κινητοποίηση των ίδιων των γονέων, αλλά και των παρόχων. Τελικά έγινε κατορθωτό και ανοίγει ο διάλογος μέσα στο πλαίσιο της Επιτροπής που συγκροτήθηκε στο Υπουργείο, έτσι ώστε να εξεταστούν σε βάθος, με ουσιαστικό, με επιστημονικό τρόπο, όλα τα ζητήματα που αφορούν την ειδική αγωγή. Και θέλω να ελπίζω και ό,τι περνά από το χέρι μου, έτσι ώστε πράγματι να αποδώσει με την έννοια ότι να υπάρξει σοβαρότητα, να υπάρξει προσέγγιση με ευθύνη, γιατί σε αυτές τις περιπτώσεις δεν χωρούν δημοσιοοικονομικοί λόγοι, όταν πρόκειται πραγματικά για πραγματικές ανάγκες όλων αυτών που έχουν σήμερα αναφέροντας τα παιδιά. Να ξέρετε, όσο περνάει από το χέρι μου, θα έχετε τη στήριξη ο Σύλλογος. Η Ελληνική Αντικαρκινική Εταιρεία Παράρτημα Ροδόπης πραγματοποίησε στη Λέσχη Κομωτινέων την ετήσια κοπή Βασιλόπιτας, παρουσία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Μαρωνίας και Κομωτινής κυρίου Παντελέημου, όπου προσφέθηκαν και χειροποίητα τα εδέσματα. Στη Λέσχη Κομωτινέων πραγματοποίησε την κοπή Βασιλόπιτας η Ελληνική Αντικαρκινική Εταιρεία Παράρτημα Ροδόπης, παρουσία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Μαρωνίας και Κομωτινής κυρίου Παντελέημου, όπου προσφέρθηκαν και χειροποίητα εδέσματα. Τους τεταδόρατα αυτά ευπρεπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ασουρανίους δωρεά σου. Ευλόγησον τας εσόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθή στην ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα των εντολών, τα διαβήματα ημών προς εργασία των εντολών σου, πρεσβείς Παναχράμπτους Μητρός, δεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας και τον Αγίος Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας του Ρωνοφάντορος και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός, φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Σήμερα ήρθαμε να γιορτάσουμε την κοπή της Βασιλόπιτάς μας, εδώ σε αυτόν ωραίο χώρο, και να θυμίσουμε στους συνανθρώπους μας ότι υπάρχουν αξιοπαθούντες καρκινοπαθείς που η ίδια η κοπή της Βασιλόπιτας σαν έθιμο έχει σαν αντιμερικές αξίες αυτό, έχει την αλληλεγγύη, την αγάπη. Αυτή την αγάπη και την αλληλεγγύη ας την προσφέρουμε στους ανεξοπαθούντες καρκινοπαθείς. Αυτό είναι το μήνυμα που έχω να δώσω. Δράση δεν είναι μόνο, είναι και ουσιώδεις, έμπρακτες. Μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιους με αυτές τις δυνατότητες που έχουμε, τα μικρά μέσα οικονομικά, αυτούς που είναι... δεν έχουν να αντιμετωπίσουν μαζί με την ασθένεια τους και τα οικονομικά προβλήματα, τους βοηθάμε όσο μπορούμε με τα οικονομικά που έχουμε, με όσο οικονομικά έχουμε, διαθέτουμε. Και τα οποία οικονομικά μας βέβαια είναι απόρρια των μελών μας και κάποιων εκδηλώσεων. Κάνουμε κάποιες εκδηλώσεις ενημερωτικές. Πάρα πολύ και φέτος, ειδικά για το 2017, θα στηριχτούμε, θα βασιστούμε στην πρόληψη. Γιατί η πρόληψη σώζει ζωές, είναι κακά τα ψέματα. Αυτό που το λένε οι τηλεοράσεις και αυτό ισχύει 100%. Εξάλλου μας το δίδαξε ακόμα την αρχαιότητα ο Ιπποκράτης. Καλύτερα να προλαβάνεις την ασθένεια παρά να την θεραπεύεις. Και αυτό κατά μέγιστο τρόπο ισχύει ακόμα σήμερα πιο πολύ στους καρκινοπαθείς. Γιατί πάρα πολλοί καρκίνοι, εάν διαγνωστούν έγκαιρα, εάν γίνει πρόληψη, και με τα προληπτικά μέσα που διαθέτουμε εμείς, από το τεστ Παναγικολάου, πάλι Έλληνα στον ανακάλυψη, και ευεργέτηση τόσες γυναίκες, και γλιτώνουμε πάρα πολλούς θανάτους από τον καρκίνο της μήτρας, που έχει να κάνει βέβαια με τον καρκίνο, αλλά και ακόμα και για τον καρκίνο του μαστού, που είναι, πιάνει τεράστιο ποσοστό γυναικών. Το μέγιστο ποσοστό σώζεται μόνο αν είναι διαγνωστή έγκαιρα. Έτσι, με την αυτοεξέταση και μετά με κάποιες εξετάσεις που μπορεί να πάει στον γυναικολόγο, που τους διδάσκουμε και εμείς στις ομιλίες μας. Εν πάση περιπτώσει, προληπτικά αυτό είναι το ζουμί, ότι η πρόληψη σώζει ζωές, κακά τα ψέματα. Τα μέλη μας στηριζόμαστε, τα μέλη μας είναι γύρω στα 350 μέλη. Για το παράδειγμα Ροδόπης. Από εκεί πέρα είναι και κάποιοι και φίλοι, δεν είναι μονάχα τα μέλη. Έχουμε ορίσει ένα πολύ χαμηλό ποσοστό εγγραφής
και, μηνιαίως, μισθούμε 5 ευρώ η εγγραφή και παράλληλα και το συνδρομή του χρόνου. Δηλαδή το ελάχιστο μπορούμε να βάλουμε. Εδώ έχουμε έρθει και λίγο με την αντίθεση με τα κεντρικά κάτω που θέλουν μεγαλύτερο ποσοστό, αλλά εδώ βλέπουμε εμείς ότι ο κόσμος δεν έχει. Εμείς θέλουμε κόσμο να συγκεντρώσουμε και το θέλουμε τον κόσμο να συγκεντρώσουμε όχι για τίποτα άλλο, αλλά για να μπορούμε να κάνουμε καλύτερη ενημέρωση, γιατί είναι ανόητο να μαζέψουμε λεφτά. Εμείς δεν μαζεύουμε λεφτά για μας. Τα λεφτά τα μαζεύουμε για τις ανάγκες, ας πούμε, πάλι των ίδιων των καρκινοπαθών. Αλλά οι δωρές δεν μπορεί να κάνει ο κόσμος τώρα. Κάποτε κάνανε και δωρές, πλούσιες δωρές. Δεν είναι εποχή των δωρών τώρα. Τουλάχιστον να έχουμε συγκεντρώσουμε, το σκεπτικό του δικό μας είναι αυτό. Να συγκεντρώσουμε πολλά μέλη με χαμηλό κόστος εγγραφής αν θέλουν να γραφτούν, που είναι τουλάχιστον 5 ευρώ, και να δώσουμε ενημέρωση. Να δώσουμε ενημέρωση, το οποίο θα μεταλαβηθεί και στους άλλους, και στις άλλες γυναίκες κυρίως, που δεν μιλάμε για καρκίνο του μαστού και αυτή που είναι πολύ πληθέστερα, δηλαδή και όλοι οι καρκίνοι. Δεν είναι μονάχα οι καρκίνοι. Σας έφερα το πιο συχνούς εγώ, που αφορά τις γυναίκες. Στο σημείο αυτό έφτασε στο τέλος του το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Art Channel Thrakis. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ! We'll be right back.